Μπαίνουμε στο Μουσείο Ελιάς. Οι ελιές πέφτανε εδώ μέσα. Εδώ, άμα θα δεις από εδώ, είναι ο σπαστήρας. Εδώ έσπαζαν με δύο πέτρες μεγάλες, φαίνονται, έσπαζαν οι ελιές και έβγαινε ο πολτός και χυνόταν εδώ πέρα. Στον μαλακτήρα, εδώ μέσα. Εδώ στο μαλακτήρα λοιπόν αυτά γυρνούσαν και ανακατέβανε. Έμπαινε από εδώ, δηλαδή εδώ σπάζαν τις ελιές. Εδώ έχει τους τροχούς που συνθλίβουν τις ελιές, οι οποίες μετά περνάνε εδώ στον μαλακτήρα. Όταν γινόταν πολτός, ερχόντουσαν που εδώ γίνεται στο πολτός. μαλακτήρα. Μόλις γινόταν πολτός λοιπόν, Ναι. τους παίρνανε αυτό το καρότσι μαζί με αυτό εδώ το πανί. Αχα, ναι. Λοιπόν, αυτά τα πανιά χύναν τον πολτό περιμετρικά. Ναι. Έτσι. Και βάζαν άλλο πανί από πάνω. Αυτό είναι... Ξαναχύναν τον πολτό περιμετρικά. Πώς το λένε αυτό? Φίλτρο είναι. Φίλτρο είναι, άρα είναι ένα φίλτρο. Χύνεις λοιπόν τον πολτό γύρω-γύρω. Στη συνέχεια τι γίνεται με αυτή την στρώση εδώ που υπάρχει με αυτό Βάζεις το... άλλο από πάνω. Και άλλο από πάνω. Ξανά και ξανά. Καμιά 20-30 πανιά. Ναι. Τέτοια. Όσο χωρούσε αυτό εδώ πέρα. Το παίρναν όλο αυτό μαζί με το καρότσι και το πηγαίνανε στην πρέσα. Εδώ λοιπόν το σήκωνε η πρέσα και από κάτω, τώρα λείπει κάποιο κομμάτι, και από εδώ το σήκωνε όλο το καρότσι και το έκανε, το πατούσε. Με αποτέλεσμα να βγάζει ζουμπί, το λάδι και τα υγρά της ελιάς. Ναι. Αυτό λοιπόν, το λάδι χυνόταν εκεί μέσα. Όλο το ζουμπί χυνόταν εκεί μέσα. Σε αυτή την ας πούμε μπανιέρα. Αυτή την μπανιέρα, ναι. Και μετά με αγγλία από εκεί το παίρνανε και το περνάγανε στο διαχωριστήρα. Αχα, εδώ λοιπόν ο διαχωριστήρας τι ακριβώς έκανε? Αυτό διαχώριζε το νερό γιατί για να λειτουργήσει για να βγει το λάδι στην επιφάνεια χρειαζόταν νερό. Ναι. Λοιπόν, γι' αυτό υπάρχει το καζάνι με το boiler, ζέστησε νερό και το ανακατέβανε με το λάδι. Άρα τροφοδοτούσε το boiler νερό μέσω του σωλήνα στο μέρος όπου βρισκόντουσαν οι ελιές. Ήταν ένα μείγμα από νερό και λάδι, το οποίο στη συνέχεια διαχωριζόταν εδώ πέρα. Αυτός είναι ο διαχωριστήρας. Και άρα από πού έβγαινε το νερό εδώ στον διαχωριστήρα? Έβγαινε από μία κάνουλα έβγαινε το νερό και από την άλλη κάνουλα έβγαινε το λάδι. Το λάδι. Από την πάνω βγαίνει το λάδι και από την κάτω βγαίνει το νερό. Και νερό. Πολύ ωραία. Και έτσι έμενε λοιπόν το λάδι εκεί που έβγαινε, που φαντάζομαι έμπαινε σε κάποιο δοχείο. Πέραν το δοχείο και τα παίρνανε. Γεμίζαν το δοχείο και τελείωσε. Έτοιμο το λάδι. Αυτό ήταν έτοιμο το λάδι. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα εδώ δηλαδή? Το 50, τη δεκαετία του 50. Και πλέον πώς γίνεται η διαδικασία? Λοιπόν, κοίταξε. Δες εκεί πέρα μια φωτογραφία, θα σου δείξει ξεκάθαρα τη λειτουργία της πρέσας. Ναι, εδώ βλέπουμε ότι όντως υπάρχει και ένα τμήμα το οποίο απουσιάζει αυτή τη στιγμή. Αυτά εδώ είναι τα πανιά που βλέπεις και εσύ. Αυτό είναι το καρότσι που το βλέπεις. Τα πανιά στα οποία αναφέρθηκες προηγουμένως, εκείνο το καρότσι με τα πανιά λοιπόν. Κατάλαβα, παιδιά, δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε τώρα τι συνέβαινε εδώ. Το τμήμα αυτό εδώ, το οποίο γέμιζε με αυτές τις στρώσεις πολτοποιημένου ας πούμε λαδιού. Ελιάς. Ελιάς, ναι. Ερχόταν μετά αυτό το καρότσι, το φέρνανε Εδώ είχε ένα... στην πρέσα και η πρέσα το συμπίεζε και έβγαινε μετά το λάδι κάτω στην μπανιέρα, από την οποία τροφοδοτούνταν μετά στον διαχωριστήρα, από όπου πλέον μετά παίρνανε το λάδι. Νερό και λάδι. Γεια σας! Από εδώ λοιπόν, όταν τελείωνε, όταν το συμπιέζανε αυτό εδώ, παίρναν τα πανιά ένα-ένα και τα τεινάζανε για να φύγει ο πυρήνας. Αυτό που έμενε ήταν ο πυρήνας. Αυτό το τεινάζανε ένα-ένα και ξαναμπαίνανε στη διαδικασία την άλλη, ότι ξαναβάζανε. Τη δεκαετία του 80 χρησιμοποιούνταν. Το 80 τώρα δεν ξέρω πότε ακριβώς καταργήθηκαν. Μετά βγήκαν τα φυγοκεντρικά μηχανήματα. Αυτά είναι πιεστικά μηχανήματα, έτσι λεγόντουσαν τότε. Ήταν πρέσες σκέτες, μετά βγήκαν τα φυγοκεντρικά. Ο διαχωριστήρας γίνεται με φυγοκέντρες. Σήμερα δηλαδή τίποτα από αυτά. Τίποτα από αυτά, δεν υπάρχει τίποτα. Αυτό είναι μουσείο ουσιαστικά ιστορικής αξίας. Είναι πίτα μουσείο. Τώρα μπήκαμε στο διπλανό δωμάτιο, όπου τι βλέπουμε? Εδώ βλέπουμε πολλούς ζυγούς, αλέτρια, ζυγούς που υποζύγια μάλλον που βαίναν τα βόδια για να δέσουν τα αλέτρια. Αυτό το άρωτο, έτσι. Το άρωτο. Δινόταν εκεί πίσω. Βαίνανε τα βόδια από εδώ από εκεί και πίσω το άρωτρο και οργώναν τα χωράφια. Πριόνια βλέπουμε επίσης. Πριόνια παλιά, χειροποίητα. Έτσι γινόταν να πούμε τα πριόνια παλιά. Διάφορα σκάφες, ας πούμε. Ξύστρες εδώ πάνω. Και το ζυμάρι. Ξύλινα φτιάρια λέει λιχνίσματος εδώ αριστερά. Εδώ είναι η σκάφη του ζυμώματος. Αυτά είναι για τα στάρια. Για το στάρι. Εδώ το κάνει είναι για να διαχωρίσει το στάρι από την ήρα.
Και αυτά είναι τα ρούχα που φορούσαν οι άνθρωποι. Ας πούμε. Ας πούμε, ναι. Κάτι τέτοιο. Και εδώ μια μηχανή ραντίσματος, προφανώς σχετικά σύγχρονη. Όχι και τόσο, Πότε μιλάμε, του για 50 ποιες λογικά. δεκαετίες? Δεκαετία 60-70. 60-70, λίγο πιο σύγχρονα λοιπόν. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία από το μάζεμα της ελιάς. Πώς γινόταν δηλαδή, τις χτυπούσαν με τα δέντρα Με τα και μετά τις χέρια. Μου μαζεύανε από κάνει κάτω. εντύπωση, Με τα βλέπω χέρια. πολλές γυναίκες στο μάζεμα της ελιάς. Ποιος θα πήγε? Τη σήμερα ημέρα δεν είναι κατά κύριο λόγο οι άντρες που μαζεύουν. Γιατί τις ελιές? βγήκαν μηχανήματα. Αχα. Εδώ οι γυναίκες Μαζεύονταν μάζευαν. όλες μαζί, τότε ήταν με τα καλάθια. Βλέπεις Ναι, το ναι, παλιό ναι, αυτό κάτω, χτυπούσαν χαμολόι δηλαδή. και Ναι. καπνός. Καπνός. Αυτό εδώ ήταν ο καπνός που καπνίζουμε. Αυτά μαζευόντουσαν τον κάμπο. Ένα φύλλο. Ναι. Να. Ναι, να τα φύλλα, όντως. Τα κάναν παστάλια. Τι θα κάνανε? Παστάλια. Παστάλια. Δηλαδή? Τα κρεμούσαν, δηλαδή μαζευόταν στεγνά το ένα δίπλα στο άλλο και Κολλητά. μετά τα συμπυκνώ, τα πιέζαν. Τα πιέζαν και γίνεται αυτό εδώ. Αυτό είναι μπασμό. Μπασμάς λέγεται το. Μπασμάς. Μπασμάς λέγεται γιατί είναι μικρόφυλλα. Τόσα. Άμα δεις κάτι Βιρτζίνια, τα Βιρτζίνια είναι τέτοια. Αυτά χωρίζονται σε διάφορες κατηγορίες. Πρώτα, δεύτερα, τρίτα. Τέταρτα σιχαμερά, δεύτερα σιχαμερά. Υπήρχαν διάφορες Τι ορολογίες είναι αυτές. Γιατί λέγονται σιχαμερά, είναι όντως. Είναι όντως σιχαμερά. Όχι, απλώς δεν είχαν το ίδιο σχήμα. Αυτά είναι το φύλλο. Αυτός ο καπνός τώρα εδώ πέρα μπορεί να είναι και 30 χρονών και 40. Το βλέπεις το φύλλο. Ναι, Αυτό ναι, είναι ο ναι. καπνός. Αυτά μαζεύαν και πασταλιάζαν ένα-ένα με τα χέρια, νύχτα. Και μετά η επεξεργασία γινόταν. Άσε εδώ δεν υπάρχει επεξεργασία. Εδώ η επεξεργασία πρέπει να πας σε καπνομάγαζο. Είχε ένα σωρό. Δηλαδή αυτά τα καπνίζανε από αυτή τη μορφή οι άνθρωποι τότε. Αυτά εδώ τα παίρνανε. Τα στιδιάζανε σε ντάνες. Ναι. Ατελείωτες ντάνες. Ναι. Έτσι. Τα έπαιρνε η καπνοβιομηχανία, με παράδειγμα, μια τελείωτες. Τα αφήνανε εκεί, ξερονόντουσαν, κάνανε ό,τι ήθελαν γιατί δεν μπορούσαν να τα επεξεργαστούν. Ναι. Τα παίρνουν όπως είναι. Τα βάζουν σε υγραντήριο μέσα. Ειδικό φούρνο που λέγεται υγραντήριο. Τεράστιο, όσο είναι το μαγαζί αυτό εδώ. Ναι. Λοιπόν, τα βγάζεις από το υγραντήριο και μόλις ψιλοξεραθούν λίγο, τα περνά σε διαχωριστήρα. Όπως είναι αυτό εδώ. Τι είναι διαχωριστήρα? Αναμεικτήρας είναι. Ρίχνανε. Ένα τσουβάλι πρώτα, ένα τσουβάλι δεύτερο, ένα τσουβάλι τρίτο, τέταρτα, σιχαμερά, ξέρω εγώ. Τα Τις παίρνανε διάφορες όλα. ποικιλίες, ας πούμε, από τον καπνό. Οι μάστορες, διάφορες ποικιλίες που τις ξεχώριζαν και τις κάναν χαρμάνια. Και έλεγε ένα χαρμάνι, το τάδε χαρμάνι το οποίο περιέχει, ξέρω εγώ, 10 τσουβάλια αλφα, πρώτα, 10 τσουβάλια. Διάφορες τέταρτα, αναλογίες μπράβο. από την κάθε ποικιλία, ας Και πούμε, το έβγαινε η καθεστάτη. μυρωδιά στο τι καπνό. Αυτό λοιπόν το απέρανε, τα κόβανε με το μαχαιράκι. Ναι. Καπνίζανε και βλέπαν τι χαρμάνι έχει. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Εδώ, άρα η περιοχή ήταν καπνοβιομηχανικής, ας πούμε. Μάλλον όχι. στέλνανε, δίνανε καπνά. Η Δεν δίνανε Καβάλα. εδώ. Α, η καβάλα. Οκ, κατάλαβα. Και εδώ Άρα ελιές. Εδώ ήταν κυρίως ελιές και Εδώ έχει κρασί. ελιές και κρασί. Ναι. Και στα φύλλα. Και στα φύλλα. Πολύ ωραία. Εδώ, άρα τα καπνά έτυχε να βρίσκονται εδώ για να μας θυμίζουν την εποχή Ναι, του τότε. μουσείου, του μουσείου. Και από εδώ προχωράμε και βλέπουμε κάποια ακόμα αντικείμενα. Αυτό σχέδιο πατητήρι. πατητήρι. Εδώ Ναι. πατούσαν. Ενδεχομένως πατούσαν τα κρασιά πάνω. Ναι, και είναι από κορμό ελιάς αυτό εδώ μεταξύ. Δηλαδή χρησιμοποιούμε. Και στην άκρη που βλέπεις εκείνο εκεί είναι για να τρέχει ο μουστός. Α, για να τρέχει ο μούστος. Τι ωραία. Πατάμε τα σταφύλια εδώ δηλαδή. Εδώ πατάμε τα σταφύλια. Πατητήρι λοιπόν. Παλιότερα δηλαδή τα έκαναν έτσι τα σταφύλια. Μπαίνανε πατούσαν. μέσα. Τώρα τα κάνουν έτσι. Ακόμα και απλώς τώρα. Σε παραδοσιακά μέρη τα κάνουν έτσι. Και εγώ το έχω κάνει παλιά στο χωριό. Γουδί. Διάφορα μπακυρέλια. Το πουδί δεν έχει αλλάξει. Ναι, ίδιο. Αυτό είναι ρόι, λέει, έτσι Ροή, ονομάζεται. εκεί έβαζαν το λάδι, ροή λέγεται. Και βάζαν το λάδι. Τα σύγχρονα είναι πλαστικά. Έχεις δει τέτοια πλαστικά που πουλάνε στο ναι, παζάρι. φυσικά. Τέτοια ροή. Πολύ ωραία. Πήραμε λοιπόν μια ιδέα και ευχαριστούμε πολύ τον Χρήστο για όλες τις πληροφορίες. Ευχαριστούμε πολύ. Φάγαμε, ήπιαμε και τώρα πάμε σε ένα εινοποιείο. Σε ένα εινοποιείο εδώ κοντά, παιδιά, στο Ελαιοχώρι. Φύγαμε. Φτάσαμε στο εινοποιείο. Τέλεια, πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Κρασιά μήπως. Κρασιά λογικά θα έχει.